Mango click. Ρε που είμαστε ρε. Ω, this biome. Ω, είναι πορτοκαλί! Ποιος είναι ο τουρκόφιλος, του γαμίσου. Σίγουρα δεν είμαι εγώ. Όλος θα βάλει έτσι θράσκρα, μαλάκα, δεν τρέπεται. Είναι σαν το όνομα θα κάτι βάλει. άλλο, περίμενε. Πού είμαστε, τι θα γίνει τώρα, θα βρούμε τίποτα ή θα είμαστε στην έρημο. Τι κάνετε busy buddy. Τι? Mindset. Τι το mindset? Εκείνο με τις ράγες ρε μαλάκα σου λέμε. Ω! Πού είσαι ρε πουστάρα. Πού είστε? Ποιο δίπλα είμαι ρε, ψάξε με. Τι είμαι ρε μαλάκα, την τώρα εξερευνήτρια. Πού έχετε πάει? Πού είναι τα coordinates σας? Μαλάκα, νιώθω πολύ μόνος αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ακούστε με, είμαι 10, 95, 38. Κάποιον βλέπω. 70. Κάποιον βλέπω. Εγώ είμαι ρε. Μαλάκα, τι βγήκαμε σε έρημο γάμο, τι είμαστε μαύροι. Φέρτε λίγο φαγητό ρε παιδιά. Παιδιά, λίγο φαγητό παιδιά. Golden Apple! Θα το φάω να μην πεθάνω στα αρχίδια μου. Πάρε τα αρχίδια μου, θα το δεις με. Κοίτα. Αντρέα, εσύ πού είσαι ρε μαλάκα? Τόσο να μιλάω γάμο και δεν ακούγομαι. Ω! Ακούω αράχνη και δεν έχω σπαθεί. Ω, Μινάτη! Με μαγείδεψε! Βοήθεια! Βοήθεια! Σπονάρουνε! Βοήθεια! Φλοδωρή πίσω σου! Δώσω! Μπορώ να τους σκοτώσουμε να το φάμε. Ναι, δίνει μπουτάκι. Βρήκα χωριό. Βρήκα μπέρις! Βρήκα και μάινς. Βρήκα το ένα, βρήκα το άλλο. Σκάστε ρε μαλάκα, δεν έχω να φάμε. Βρήκα τη μάνα. Ω, βλάκα αστείο Τα πόδια με ιδιάζουν, αλλά ξεσχαίνομαι. Τι κάνεις? Μιλάω για γερία ίδια. Έχεις φαΐ! Καλά. Δώσε μου λίγο. Ευχαριστώ. Ω, έχεις όλους μαλάκα. Φαγητό. Κοίτα ρε μαλάκα, πόσα μου πεις έχουν μπει στο Minecraft ρε μαλάκα, γιατί με κυνηγάνε όλες αυτές τις πουτάνες. Ναι, Δάσος. πάω να φάω εγώ. Ο Σταύρος, παίζετε Minecraft. Έχει και γάτες ρε, δέστε. Δηλαδή στο αρχικό μας σημείο το πώς σκάψαμε από κάτω. Τι κάνεις? Τι Θα έκανα ρε. σώσεις. Σκότωσες τη γάτα. Δεν είχε Δεν είχε έχουμε- όπως Ναι ρε, Ναι, όλοι μας μιλήσατε. Ναι, Πού είστε, συνεχίστε. είμαι- Όλοι. παιδιά, είμαι στον ένα. στον end. Μόλις σκότωσα τον ένα βιβλιάκο, παιδιά, το τελείωσα. Άντε παιδιά, φτάνει. Πάμε, let's go. Όχι. Όλες οι ρακετές μας και πέθανε. Παιδιά, πολύ παίξαμε. Περίμενε. Άντε, πολύ παίξαμε. Όλες ξενέρωσαν τη ζωή του ρε μαλάκα. Λοιπόν, βοήθηστε, ακολουθήστε με, παιδιά. Ελάτε εδώ. Αντρέας. Ωχ, Ανδρέα πράσινο μαλάκα. Πάνε ηρέμητες ρε μαλάκα. Ένα παιχνίδι, πώς κάνεις έτσι. Έχω ένα κρεμμύδι. Βάλτε τον κόλλο σου. Εγώ κρεμμύδι λέει. Α, τι? Something inside! Έλα και με ζυμάτι βαρέθηκα. Βασικά πάμε για να παίξουμε κάτι άλλο βαριό. Όχι, εδώ είναι άλλη. Μόλις τώρα ήταν κάτι εδώ. Νόμιζα... Τι είναι αυτό το σπίτι, μια τρύπα. Έχω κι εγώ ένα πράσινο κρεβάτι, το βάζω εντάξει. Βάλτε. Κάτσε κι εγώ θέλω ρε παιδιά, Κάσεις. 28. Μαλάκα, τι είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα που έχεις ανακαλύψει. Μαλάκα, τελείωσε. Είμαι dead. Όλες τι παθαίνει. Τι? Σπασμούς μου λέει. Λίγα λες σπασμούς. Μαλάκα, παλιό creeper πουτάνα. Έχω full πολλά πράγματα ρε. Άμα πεθάνω πάλι, διαγράφω το Minecraft, πουλάω το PC μου, το Facebook. Ξεμέρωσα, καλημέρα. Mango click.